μια πρόνοια την οποία χρησιμοποιούν πάρα πολύ του απαγορευτικού διατάγματος, που ζητά κάποιος, είτε δικηγόρος είτε κάποιος απαιτεί να πάψει μια εφημερίδα να ασχολείται με το α ή το β θέμα. Αυτό είναι σφαγή, είναι περιορισμός, είναι συρρίκνωση της ερευνητικής δημοσιογραφίας. Άρθρο 67 του νόμου για τη δημόσια υπηρεσία, που απαγορεύει στον κρατικό λειτουργό να δώσει πληροφορίες αν δεν έχει την άδεια της προϊσταμένης και αρχή. Ποινικοποιήθηκε η πληροφόρηση, απαγορεύθηκε η πληροφόρηση ουσιαστικά. Οι νόμοι για τις περί προεδρικών, κοινοβουλευτικών και δημοτικών εκλογών, και ο δημοσιογράφος στο μέσο μαζικής ενημέρωσης είναι ο διαμεσολαβητής για να ενημερωθεί ο πολίτης. Και προσπαθούν και νοικούν και το δημοσιογραφικό απόρριτο. Έχουμε δηλαδή προστασία των πηγών των δημοσιογράφων. Έχουμε σημαντικές αποφάσεις του Ανωτάτου Δικαστηρίου, του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, πάρα πολύ σημαντικές αποφάσεις κάθετες υπέρ του δικαιώματος του δημοσιογράφου για προστασία των πηγών. Η ανεξαρτησία του δημοσιογράφου, η δημοσιογραφική ανεξαρτησία, είναι η πεμπτουσία της δημοσιογραφίας, της αποστολής του δημοσιογράφου του τύπου, η ανεξαρτησία κλπ. Πόσο φαρκιδεύεται αυτή η ανεξαρτησία, πόσοι παρεμβαίνουν σε αυτή την ανεξαρτησία, πόσον ελεύθερος απερίσπαστος αφήνεται ο δημοσιογράφος, είτε από εντός είτε από εκτός παρεμβάσεις, για την απρόσκοπτη εκπλήρωση της αποστολής του έργου του, που δεν είναι τίποτε άλλο που θα φέρει στην επιφάνεια την αλήθεια. Να κάνει καλά, σωστά, ολοκληρωμένα, ενημερωμένους πολίτες, οι οποίοι θα είναι η ασπίδα της δημοκρατίας. Κανέναν εμπόδιο, επέμβαση, παρέμβαση δεν πρέπει να μπαίνει. Είναι πολύ ιδανικό, ωρεοποιημένο αυτό που λέω, αλλά αυτός πρέπει να είναι ο στόχος στο έργο του, για να δώσει στον πολίτη, στον αναγνώστη, τον θεατή, τον ακροατή την αλήθεια. Μια σημαντική αποστολή του δημοσιογράφου, να ελέγχει όλες τις άλλες εξουσίες, και μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα με απερίσπαστη τη δουλειά του, την εργασία του, χωρίς επηρεασμούς, χωρίς παρεμβάσεις κλπ, χωρίς σκοπιμότητες. Την αλήθεια, εξυπηρέτηση της αλήθειας και μόνο της αλήθειας, διείσδυση στα γεγονότα.